Τρομοκρατία, Eurogroup, Fake News, Κύπρος και Marx 200. Αμέσως τώρα ξεκινάει το μήνυμα της Ευρωομάδας του ΣΥΡΙΖΑ. Όπως ξέρετε, ήταν μια δύσκολη περίοδος για το Στρασβούργο, καθότι είχαμε επιθέσεις στο κέντρο της πόλης, στη Χριστουγεννιάτικη αγορά. Θρηνούμε νεκρούς στο Στρασβούργο και νομίζω ότι είναι ανάγκη να υπογραμμίσουμε ότι η αντιμετώπιση της τρομοκρατίας απαιτεί περισσότερη ευρωπαϊκή συνεργασία για την προάσπιση της ειρηνικής δημοκρατικής συμβίωσης και όχι επιστροφή στους εθνικισμούς. Μάθαμε για την επίθεση όταν ήδη είχε γίνει. Εμείς δουλεύαμε ακόμα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και ξαφνικά συνειδητοποίησαμε ότι είμαστε μπλοκαρισμένοι, διότι είχαν κλείσει όλες οι είσοδοι. Ήταν πολλοί κόσμος, περίπου 600 άτομα είχαν εγκλωβιστεί εδώ και κατά τις 2:30 η ώρα το πρωί μας κάλεσε ο Ταγιάννη για να δούμε πώς θα οργανώσουμε την εκένωση του κτηρίου. Εκεί παρατήρησα, και αυτό είχε κοινωνικό αλλά και πολιτικό ενδιαφέρον, ότι ενώ εμείς είμαστε αρκετοί, καμιά εκατοστή ευρωβουλευτές από τη μία πλευρά, τα έδρανα της ακροδεξιάς αλλά και της δεξιάς ήταν κενά. Δηλαδή οι συνάδελφοι είχαν φύγει πιο νωρίς για να κάνουν ψώνια. Στη συζήτηση για τα συμπεράσματα της Συνόδου έκανε παρέμβαση ο Δημήτρης Παπαδημούλης. Ευρωπαϊκό σύστημα εγγύησης καταθέσεων. Το έχει προτείνει εδώ και 4 χρόνια η Κομισιόν, το στηρίζει το Ευρωκοινοβούλιο και το Συμβούλιο το παραπέμπει στις καλένδες. Μέτρα για την ανεργία. Συζητιώνται, αλλά δεν παίρνετε καμιά απόφαση. Ο πρόεδρος της Κύπρου, Νίκος Αναστασιάδης, βρέθηκε στην Ολομέλεια και μίλησε για την οικονομία και για το Κυπριακό. Είναι ανάγκη να ακούσουμε τους πολίτες ώστε να αντιληφθούμε τα βαθύτερα αίτια της απαξίωσης που εκφράζεται μέσα σαν μια ένδειξη μέσα από το μεγάλο ποσοστό αποχής στις ευρωεκλογές και να αντιληφθούμε τους λόγους του χάσματος και της κρίσης εμπιστοσύνης. Η Ελλάδα και η Κύπρος βγήκαν από τα μνημόνια, η οικονομία τους ανακάμπτει και χαίρομαι γιατί υπάρχει μια συνεργασία ανάμεσα σε εσάς και στον Έλληνα Πρωθυπουργό τον Αλέξη Τσίπρα, παρότι ανήκετε σε διαφορετικές πολιτικές οικογένειες. Και είναι νομίζω ανάγκη να επανεκκινήσει με τη συμβολή και της Κομισιόν και του Ευρωκοινοβουλίου ο πολιτικός διάλογος για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση στο Κυπριακό, για να πέσει το τελευταίο τείχος μέσα στην Ευρώπη που χωρίζει την Κύπρο. Στα βραβεία Πινόκιο για τα fake news παρευρέθηκε ο Στέλιος Κούλογλου, ο οποίος είπε τα εξής. Είναι ένα φαινόμενο καινούριο, το οποίο όμως απειλεί και τη δημοκρατία, διότι οι ενημερωμένοι πολίτες είναι εκείνοι που μπορούν να παίρνουν τις σωστές αποφάσεις για τη ζωή τους. Παραπληροφορημένοι πολίτες είναι αυτοί που παίρνουν τις λάθος αποφάσεις και για τη ζωή τους και για τη χώρα τους. Η έκθεση Marx 200 στο Σύνταγμα, μια πρωτοβουλία της Κωνσταντίνας Κούνεβα. Στην Αθήνα ξεκινάμε μια πολύ σημαντική έκθεση. 200 χρόνια το Μάρξ στο Σύνταγμα. Ελάτε όλοι να ανακαλύψουμε ξανά τον Μάρξ. Από 10 ώρα το πρωί έως 10 ώρα το βράδυ. Είσοδος ελεύθερη για συζητήσεις, παρουσιάσεις και προβολές. Σας περιμένουμε. Αυτή η περιπετειώδης Ολομέλεια ήταν και η τελευταία για το 2018. Ραντεβού ξανά το 2019. Από εμένα, τον Βασίλη Κατσαρδή, και από όλους εμάς εδώ στην Ολομέλεια του Στρασβούργου, να είστε καλά και καλές γιορτές.